Φίλοι μου, γεια σας. Εύχομαι όλοι να είστε καλά και όλες να δυναμώνετε, να υπομένετε και εγώ θα είμαι κοντά σας όσο το επιτρέπει το σχέδιο, όσο το επιτρέπει ο νόμος του κόσμου τούτου. Δεν θέλω να χαλάτε τη διάθεσή σας με τα επερχόμενα. Θέλω να παίρνετε κουράγιο και δύναμη. Δεν σας λέω λόγια να σας χαϊδέψω τα αυτιά, ούτε παρηγορητικά λόγια. Δεν υπάρχει παρηγοριά. Υπάρχει ένα σχέδιο, υπάρχει μια πληροφόρηση και υπάρχει ένας σκοπός γενναιότητος, όπου εμείς οι Έλληνες γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά και είμαστε μοναδικοί στον πλανήτη που ξεπερνάμε καταστάσεις και στο τέλος βγαίνουμε νικητές. Παρακολουθώ τις συζητήσεις σας και εδώ μέσα, παρότι γράφω το σενάριο. Το βιβλίο εύχομαι ότι θα βγει μέχρι το τέλος αυτού του μήνα. Είναι ένα φοβερό βιβλίο, είναι τριλογία στην τριλογία, δηλαδή είναι το μπλε, το κόκκινο και το λευκό, και το λευκό αποτελείται από 3 λευκά. Θα είναι δηλαδή 5 τα βιβλία. Είναι ένα βιβλίο υπέροχο. Είναι ένα βιβλίο που κατά τη διάρκεια που το γράφω και εγώ μαθαίνω. Μη σας φανεί παράξενο αυτό. Όπως ποτέ όταν μιλάω δεν σκέπτομαι πριν τι θα πω, παρότι οι φίλοι και φίλες μου κάνετε ερωτήσεις, να πω για εκείνο, να θίξω το άλλο, αλλά ξέρετε, σέβομαι την ανάγκη σας για να πληροφορηθείτε, αλλά πιστεύω ότι μέσα σε αυτά που λέω υπάρχουν και απαντήσεις σε αυτά που μου ζητάτε χωρίς να θυμάμαι. Προσέξτε, δεν θέλω να φανεί ότι εγώ έχω το πνεύμα το Άγιο, έτσι, για όνομα του Θεού. Απλά είναι ο τρόπος που εγώ εκφράζομαι και σκέπτομαι και μιλάω. Εξάλλου με ξέρετε τόσα χρόνια, πολλά χρόνια, και στο Μιλωνά και στα κανάλια. Ποτέ δεν κοιτάω κάπου να διαβάσω ή να σας πω, σε ό,τι με ρωτούσαν σε ζωντανές εκπομπές. Πάντοτε με ρωτούσαν τα διάφορα, από το ένα στο άλλο, από τη μια άκρη στην άλλη άκρη, και δεν μπορώ να πω ότι αυτά τα είχα συνεννοημένα. Είμαι έτσι. Γι' αυτό, αν καμιά φορά δεν σας απαντώ στα αιτήματά σας να μιλήσω γι' αυτό, να μιλήσω για τις τρύπες αυτές που ανοίγουν τώρα στη γη και διάφορα άλλα φαινόμενα, να ξέρετε ότι μέσα στην ομιλία θα έρχεται και αυτό που ρωτάτε, αλλά στην ώρα του και από μόνο του. Μετά μου γράφετε μέσα στα μηνύματα ή στο Skype ή στα μηνύματα, νομίζοντας ότι, και δεν σας απαντώ, νομίζοντας ότι εγώ αδιαφορώ. Το έχω ανοιχτό. Δεν κάθομαι πάνω από το λάπτοπ ή από τον υπολογιστή. Έχω και άλλες ασχολίες. Καμιά φορά όταν κοιτάζω μέσα βλέπω ποιος έχει γράψει, δεν προλαβαίνω να απαντήσω γιατί είναι πάρα πολύ και δεν θέλω να παρεξηγούμε. Το ίδιο και με το Skype. Εργάζομαι πολύ στο σενάριο αυτό, το οποίο θα πρέπει να ετοιμαστεί για το Σεπτέμβριο, και πιστεύω ότι θα τραντάξει την ανθρωπότητα αυτό το βιβλίο, εάν και εφόσον γυριστεί και έργο.
γιατί γι' αυτό πρόκειται, έτσι. Με ρωτάτε πολύ για θέματα επανενσάρκωσης. Έχω κάτσει και έχω γράψει βιβλία για να βοηθηθείτε να έχετε κάποιες απαντήσεις στα ερωτήματά σας. Εάν δεν μελετάτε αυτά που έχω γράψει και απλά μου βάζετε ερωτήσεις τις οποίες εγώ τις έχω γράψει τις απαντήσεις μέσα στο λευκό, παραδείγματος χάρη, το βιβλίο που είναι περί ψυχής, έχω γράψει εκεί. Αλλά όταν μου κάνετε μία ερώτηση και περιμένετε απάντηση, η απάντηση δεν είναι απλά μία απλή απάντηση, είναι ολόκληρη θεωρία, είναι ολόκληρη πραγματεία. Δεν μπορώ να παίξω εγώ με ερωτήσεις, απαντήσεις. Είναι πάρα πολύ σοβαρή η γνώση, πάρα πολύ σοβαρή, επικίνδυνη επίσης, όσο και τροφοδοτικά ζωτική. Με ρωτούν για την επανενσάρκωση, αν έρθουν 10 φορές ή 12, ποιο από τα σώματα θα κριθεί. Να γνωρίζετε ότι εμείς πάνω απ' όλα είμαστε πνεύμα. Το πνεύμα βρίσκεται μέσα στο κέντρο, ας το πούμε, της ψυχής. Σας το φέρνω παράδειγμα σαν έναν ήλιο. Ο πυρήνας του ηλίου είναι το πνεύμα. Η μάζα η ηλιακή είναι η ψυχή. Και η ακτινοβολία, ας το πούμε, που φτάνει κάπου σε μια σφαίρα και υλοποιεί ζωή, είναι, ας το πούμε, το σώμα. Εμείς είμαστε το πνεύμα πάνω απ' όλα. Η ψυχή είναι μία. Έχει σώμα, έχει ύλη. Αυτή η ύλη δεν, όταν δημιουργείται σάρκινος φορέας, δεν παίρνει το σώμα κάποιου άλλου ή να πάει σε κάποιο ζώο ή σε κάποιον άλλον άνθρωπο δεν πάει, δεν κλέβει, μην μπερδεύεστε. Απλά στο λευκό το βιβλίο θα δείτε που αναλύω. Η ψυχή έχει την ικανότητα να δημιουργεί στο περίβλημά της, στο σώμα, διότι αν εμείς έχουμε σώμα σάρκινο, είναι διότι το σώμα το σάρκινο το φοράει η ψυχή. Εάν λοιπόν μεταξύ φυσικού σώματος και ψυχικού αγνοείται το ψυχικό και θεωρείται ότι η ζωή και το όλο το παν, η ύπαρξη είναι η σάρκα, αυτός ο κόσμος εδώ, αν γνωρίσετε τι είναι η ψυχή, το πραγματικό σας σώμα, θα πάψει αμέσως ο φόβος του θανάτου. Γι' αυτό και στο δεύτερο βιβλίο αναλύω με πάρα πολύ μεγάλη λεπτομέρεια και ευκρίνεια το όνειρο. Τι είναι τα ονειρικά σώματα, τι είναι όταν κοιμόμαστε, όταν ξυπνάμε, τι συμβαίνει, και το παραλληλίζω με τον κόσμο τούτο και τα σώματα αυτά που έχουμε, τα φθαρτά. Όταν ένα σώμα αποκοπεί η ψυχή από το σώμα, το σώμα αυτό μπαίνει στο νόμο, μπαίνει ο νόμος της αποσύνθεσης. Δεν έχουμε καμία δουλειά εμείς με αυτό. Είναι όπως φοράμε τα ρούχα. Εάν δύο άνθρωποι δεν γνωρίζουν, βλέπουν μόνο τα ρούχα να κινούνται και δεν βλέπουν το πρόσωπο, τη σάρκα, και βλέπουν μόνο ρούχα, μεταξύ των αυτοί θα θεωρούν ότι υπαρξιακά
Τα ρούχα είναι η ζωή, διότι δεν βλέπουν τι τα φοράει. Και είχα πει και κάποτε άλλοτε ένα παράδειγμα. Λέμε, αυτό είναι το πουκάμισό μου, αυτό είναι το καπέλο μου. Γιατί βάζουμε το μου? Για να προσδιορίσουμε ότι ανήκει σε εμένα. Καλά, γιατί δεν λέμε πονάει το χέρι ή πονάει χέρι, πονάει κεφάλι? Γιατί βάζουμε το μου? Πονάει το κεφάλι μου. Ποιος μιλάει και ποιος γνωστοποιεί ότι πονάει το κεφάλι του? Φοράμε ένα πουκάμισο και λέμε το πουκάμισο μου, το σακάκι μου. Γιατί λέμε μου? Διότι είναι, μου ανήκει και το φοράω, και γι' αυτό το λέω μου. Όταν όμως λέω το κεφάλι μου, ποιος μιλάει και λέει για το κεφάλι του? Το ψυχικό σώμα μιλάει, αλλά επειδή το έχει δεδομένο, και λέει πονάει το κεφάλι μου, διότι το σώμα αυτό το φοράει. Πονάει το χέρι μου, προσδιορίζει. Πονάει το κεφάλι σου, τα μάτια σου, τα μάτια μου. Εάν γνώριζε η μία ψυχή την άλλη ψυχή τι πραγματικά είναι, θα άλλαζε και η ορολογία επικοινωνίας. Αυτό είναι μια μικρή απόδειξη να κατανοήσετε ότι το φυσικό σώμα δεν είμαστε εμείς, το φοράμε. Όμως αυτό το φυσικό σώμα, η ψυχή, που είναι σε άλλη συχνότητα και άλλη δομή, μοριακή δομή από το φυσικό σώμα, τι κάνει? Περασμένη φορά σας μίλησα για το δέντρο με τα κλαδιά και τον καρπό, και κάποιοι παρανόησαν, δεν κατάλαβαν τι ακριβώς παραλήλιζα λέγοντας αυτό, ότι ο κορμός είναι το πνεύμα, τα κλαδιά είναι η ψυχή και ο καρπός είμαστε εμείς, τα φυσικά σώματα, τα οποία φυσικά σώματα δημιουργούνται από το πνεύμα, κατ' εντολή του πνεύματος, το οποίο είναι θεϊκό μέσα μας. Η ψυχή εκτελεί την εντολή και με τους τρόπους από υδρογόνα και στοιχεία του πίνακα της χημείας, τα γνωστά, με τα στοιχεία μεταμορφώνονται σε κύτταρα. Αυτή όλη η διαδικασία υπάρχει μέσα στη μνήμη την κυταρική του σπερματοζωαρίου. Για να υπάρχει όμως το σπερματοζωάριο πρέπει να προϋπάρχει, ας το πούμε έτσι μεταφορικά, στο ψυχικό DNA. Το ψυχικό, ας πούμε, DNA, πάντα μεταφορικά το λέω και σαν παράδειγμα, δεν υφίσταται ψυχικό DNA, αλλά για να γίνει κατανοητό, μεταδίδει τις εντολές στο φυσικό DNA. Και το μυστικό που δεν το γνώριζε ακόμα η ανθρωπότητα, πως το υδρογόνο μεταμορφώνεται σε κύτταρο, είναι άγνωστο ακόμα. Μεταφέρει τις εντολές, το σπερματοζωάριο αυτό πια που έχει τις εντολές θα λάβει τις εντολές από το άριο, θα ενωθούν, θα γίνει η πτώση του ανθρώπου, η πτώση του ανθρώπου στα κατώτερα πεδία ύπαρξης, στις τρεις διαστάσεις, από το ψυχικό
πέφτει στις τρεις διαστάσεις, η εντολή πέφτοντας μεταφέρει πάντα την εντολή στο φυσικό χώρο με τη μορφή σπερματοζωαρίου. Η εντολή αυτή, που δεν είναι φυσική, εκτελείται παίρνοντας τα στοιχεία από το οάριο και με τα γήινα στοιχεία της χημείας, νόμοι της φυσικής διέπουν το φαινόμενο της υλοποίησης. 9 μήνες βλέπετε σιγά σιγά μέσα στην κοιλιά της μητέρας, στην αρχή ένα πάρα πολύ μικρό όν, μετά αρχίζει και έχει διαφάνεια. Αυτή η διαφάνεια, παίρνοντας από την τροφή όλες τις ενέργειες και τα στοιχεία από τη μητέρα, αποσυντίθεται το σπερματοζωάριο μέσα στο σώμα και αρχίζει να πυκνώνει και να καταγράφει όλα τα όργανα και από τη μητέρα και του πατέρα. Εκεί λοιπόν βλέπουμε την πτώση του ανθρώπου, που σιγά σιγά γεννιέται στον κόσμο των τριών διαστάσεων μέσα στο υγρό στοιχείο. Αυτή είναι η πτώση του ανθρώπου, διότι ως ψυχή, και όταν λέμε ψυχή, όπως σας έστειλα το βιντεάκι πριν λίγο από το Μιλουνά, από μια εκπομπή, η ψυχή δεν έχει φτερά, ούτε είναι κάτι απροσδιόριστο, είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη. Εφόσον το φυσικό μας σώμα έχει τέτοιες λεπτομέρειες, σκεφτείτε η ψυχή τι λεπτομέρεια έχει ως δομή. Οι πτώσεις λοιπόν είναι διότι η ψυχή ούσα πριν δεν είχε επίγνωση του τι είναι, και επειδή χρησιμοποιούσε άλλους τρόπους μετακίνησης, πήγαινε σε χώρους πολύ αρνητικούς για αυτήν και αποσυντίθετο. Έτσι λοιπόν ο Θεός δίνει εντολή, ο Δημιουργός Θεός, ο ένας Θεός, δίνει εντολές στην ιεραρχία, και τα όντα της ιεραρχίας προς τα πιο κοντινά στους κόσμους των τριών διαστάσεων, είτε στους Ολύμπιους, να δημιουργήσουν ένα σύστημα, διότι οι άνθρωποι είναι σύστημα, να δημιουργηθεί το σύστημα των ανθρώπων, ώστε οι ψυχές να φορέσουν την ανθρώπινη υπόσταση και να μην μπορούν πλέον να κινηθούν και να αναγκάζονται να φέρουν το βαρύ φορτίο του σάρκινου φορέα, όχι για κανέναν άλλο λόγο, αλλά προς γνώση και συμμόρφωση του τι είναι ψυχή, σώμα, πνεύμα, το γνώθις αυτόν, και να αποφεύγονται τα εντός εισαγωγικών ατυχήματα, ώστε να μπορεί να εξελιχθεί η ψυχή. Όλα τα ελαττώματα και τα λάθη δεν τα έχει το φυσικό μας σώμα. Το φυσικό μας σώμα είναι ένας εκτελεστικός παράγων, υπακούει σε εντολές, δεν έχει αμαρτήματα, έχει πάθη.
Τα πάθη όμως που μεταφέρονται στο φυσικό σώμα και από το σώμα διεγείρουν το ψυχικό μας σώμα, είναι διότι η δημιουργία του ανθρώπου, του σάρκινου αυτού κόσμου, είναι μία παθητική κατάσταση του Θεού. Είναι παθητική, δημιουργεί, και επειδή είναι παθητική κατάσταση, το σώμα μας έχει εντολές των παθών. Τα πάθη που έχουμε μέσα μας είναι λόγω της αιτίας της δημιουργίας του φυσικού σώματος. Αυτά όμως τα πάθη μας γίνονται γνωστά κατά τη διάρκεια της παρουσίας μας εδώ κάτω ως ψυχές, που μέσα από αυτά θα γνωρίσουμε πολύ περισσότερα πράγματα από όσα θα γνωρίζαμε ως ψυχές. Ας το πούμε, τις ψυχές να τις πούμε ατομικότητες και το φυσικό σώμα να το πούμε προσωπικότητα, γιατί αυτή είναι και η αλήθεια. Δεν μου αρέσει να λέω ψυχή, γιατί μας μεταφέρει κάπου αλλού, έτσι, κάπου μεταφυσικά, κάπου θρησκειολογικά, και δεν με ικανοποιεί αυτή η λέξη. Αυτά λοιπόν τα πάθη, που είναι οι εντολές συμπεριφοράς του DNA, του φυσικού κόσμου, και επειδή το φυσικό μας σώμα έχει μέσα του το ζωικό, έχει το φυτικό και έχει και το ορυκτό, υπάρχουν κάποιες συμπεριφορές που μπορεί και επιβιώνει το ζωικό μας σώμα, αυτό το σάρκινο, που αν δεν το γνωρίσουμε και δεν γνωρίσουμε ότι εμείς είμαστε η ατομικότητα που φοράμε προσωπικότητα, η οποία προσωπικότητα υλοποιείται μέσα στην κοιλιά της μητέρας μας, δεν παίρνεται από κανένα άλλο σώμα, ούτε μπαίνει σε άλλο σώμα η ψυχή. Αυτά είναι ανοησίες και παρεξηγημένες αντιλήψεις καθυστερημένων όντων. Η ψυχή δημιουργεί ως επιδερμίδα τη σάρκα του ιδίου της, του εγώ. Δεν παίρνει από πουθενά. Όταν λοιπόν η ατομικότητα φορά την προσωπικότητα, ας το πούμε Παναγιώτης, η ατομικότητα πρέπει να γνωρίσει τους νόμους που διέπουν την προσωπικότητα σάρκα, ώστε να μην παρασυρθεί από τις εντολές επιβίωσης και διαβίωσης του φυσικού μας σώματος και αποτύχει το σκοπό της, η ατομικότητα ψυχή. Γι' αυτό και μας λένε το γνώθις αυτόν που έγραφε στους Δελφούς, μηδέν άγαν, γνώθις αυτόν. Το γνώθις αυτόν, το αυτός, είναι το άτομο το οποίο ταυτίζεται με την προσωπικότητα. Οι άνθρωποι γνωρίζουν μόνο την προσωπικότητα, το όνομα Παναγιώτης, Ιάμβληχος, Πυθαγόρας, Προμηθέας. Δεν γνωρίζουν την ατομικότητα, ώστε όταν τη γνωρίσουν να γίνει η διάκριση και η εξουσία της ατομικότητας επάνω στην ύλη. Να γνωρίσω τα πάθη μου, να τα ελέγξω, να δίνω το ανάλογο που χρειάζεται να επιβιώσει το σάρκινο σώμα μου
και να το χρησιμοποιήσω να με εξυπηρετήσει για το σκοπό που το φοράω, διότι κάποια στιγμή έχει ημερομηνία λήξεως, θα το απορρίψω και θα φύγω. Ένας δίτης δεν κάθεται όλη τη ζωή κάτω στη θάλασσα και μαζεύει σφουγγάρια. Θα κάτσει ένα περιορισμένο χρόνο σε ένα άλλο στοιχείο που δεν είναι το δικό του, που είναι το υγρό. Το δικό του είναι ο αέρας έξω. Θα φορέσει το σκάφανδρο, τη στολή, θα πάει σε ένα ξένο στοιχείο για το σκοπό τον οποίον αυτός επιδιώκει και θέλει, θα πάρει τις εμπειρίες του από το χώρο εκείνο και κάποια στιγμή θα βγει έξω. Έξω που θα βγει, θα βγάλει τη στολή και το σκάφανδρο και θα είναι μία άμορφη μάζα. Αυτός θα έχει πάρει τις εμπειρίες, θα έχει ευχαριστηθεί και θα πηγαίνει στη δουλειά του, στο σπίτι του. Η στολή όμως θα μένει εκεί. Η στολή είναι τα σώματα. Είναι κρίμα λοιπόν να είμαστε εδώ κάτω, να περνάει ο χρόνος και να κοιτάμε να περάσουμε όπως μπορούμε καλύτερα, αγνοώντας γιατί είμαστε εδώ. Και όλοι προσπαθούν να βρουν δουλειά, να βγάλουν λεφτά, να περάσουν καλά, να γεμίσουν την ημέρα, το 24ωρο, με κάποιες δραστηριότητες και αγνοούν τελείως το σκοπό που έχουν κατέβει εδώ. Επηρεάζονται από την ύλη, από το φυσικό σώμα. Δεν γνωρίζουν τι είναι η ψυχή. Κοιτάζονται στον καθρέφτη και νομίζουν ότι είναι μόνο αυτό που βλέπουν, και στην ουσία ούτε αυτό που βλέπουν είναι. Κάποτε είχα πει, δεν είσαστε Έλληνες, και κάποιοι με παρεξήγησαν. Ίσως κάποια στιγμή, ίσως στην επόμενη εκπομπή, να σας πω τι εννοώ το δεν είστε Έλληνες, διότι αυτό που θα μάθετε είναι πολύ πιο ανώτερο από το να είσαι Έλληνας. Προσπαθείτε λοιπόν να φτιάξετε τη ζωή σας, σπαταλάτε το χρόνο, κουράζεστε, δεν έχετε την ικανότητα την πνευματική να ερευνήσετε, φροντίζετε για όλα τα της ύλης και ξεχνάτε τελείως το σκοπό. Και λέει ο Χριστός, γρηγορείτε, ξυπνήστε, γιατί όντως εδώ κάτω είμαστε σε ονειρική κατάσταση. Γι' αυτό και λέει γρηγορείτε ο Χριστός. Μας γνωστοποιεί εμέσως πλην σαφώς ότι είμαστε σε κατάσταση ύπνου, ονειρική. Δεν φροντίζετε για το σκοπό που έρχεστε εδώ. Και με ρώτησε κάποιος ή κάποια, Παναγιώτη, εάν υπάρχει επιστροφή αρκετές φορές στη γη, γιατί είμαστε οι άνθρωποι πολύ περισσότεροι τώρα από πριν? Θα σου απαντήσω με την εξής ιστοριούλα. Είναι ένα σχολείο, ένα χωριό. Ας υποθέσουμε ότι το χωριό είναι ο πλανήτης Γη. Το χωριό αυτό έχει δυναμικό 100 ζευγαριών. Τα 100 ζευγάρια έχουν και 100 παιδιά. Υπάρχει ένα σχολείο, το οποίο σχολείο έχει την δυνατότητα να δέχεται 50 παιδιά. Εξατάξιο. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι τα 100 ζευγάρια έχουν 50 παιδιά. Όμως τα υπόλοιπα 50 ζευγάρια θα τεκνοποιήσουν.
Πάνε τα 50 παιδιά στις τάξεις του σχολείου, τις 6 τάξεις του σχολείου, και από την κάθε τάξη, αν υποθέσουμε ότι είναι 10 τα παιδιά στην κάθε τάξη, από την κάθε τάξη περνούν την τάξη τα 5 και τα άλλα μένουν στην ίδια τάξη. Η χωρητικότητα λοιπόν είναι για 10 παιδιά στην κάθε αίθουσα. Την επόμενη χρονιά από την πρώτη πάλι περνάνε 2 και μένουν 8, αφού ήρθαν άλλα 5. Αυτά που ήρθαν παρασύρονται από αυτά που ήδη είναι στην πρώτη χρονιά του σχολείου, παρασύρονται, φτάνει το τέλος του χρόνου και επειδή δεν μελετούσαν δεν περνούν όλοι, στριμώχνονται. Πιάνω μία τάξη μόνο για να καταλάβετε ότι το ίδιο συμβαίνει και στις υπόλοιπες. Το δυναμικό αρχίζει και στριμώχνεται. Γεννιόνται παιδιά, πάνε και αυτά στην πρώτη τάξη. Επειδή οι μεν και οι δε έχουν παρασυρθεί και έχουν ξεχάσει το σκοπό τους, για ποιο λόγο είναι εκεί, αλλά διασκεδάζουν, περνάνε ωραία, κάνουν κοπάνες, δεν διαβάζουν, ασχολούνται με άλλα πράγματα, ενώ ο σκοπός είναι να περάσουν την τάξη. Υπάρχει όμως ελεύθερη βούληση. Έρχονται τα υπόλοιπα παιδιά και ο καθένας παρασύρεται από τους ήδη αρχαιότερους εκεί μέσα και μένουν και περνάνε καλά και διασκεδάζουν. Τα χρόνια περνούν, η πρώτη δημοτικού έχει γεμίσει ασφυκτικά. Το ίδιο και στη Δευτέρα, το ίδιο και στην Τρίτη και στην Πέμπτη, με μια λογική, ας πούμε ότι δεν περάσανε από την πρώτη, μείναν όλοι στην πρώτη, ενώ ήταν να πάνε στη Δευτέρα, πήγανε 2 άτομα, την άλλη, δηλαδή καταλαβαίνετε το πνεύμα τι θέλω να σας. Ξαφνικά λοιπόν το δυναμικό του χωριού των γονέων έχει φτάσει να έχουν γεννήσει τα 100 ζευγάρια, να έχουν κάνει 300 παιδιά, όλα μαζί. Το σχολείο δεν χωράει και δίδεται ένα διαγώνισμα σε όλα τα παιδιά, καλά, κακά, έξυπνα, χαζά, ευγενή, ευσεβή, τα άλλα, ας πούμε, αλυτάκια, με την καλή έννοια. Δίνεται ένα διαγώνισμα και λέει ο διευθυντής, όποιος καταφέρει και περάσει αυτό το τεστ που θα σας βάλω, καλός, κακός, πολλά χρόνια στην ίδια τάξη, λίγα χρόνια στην ίδια τάξη, νεότερος, αρχαιότερος, θα περάσει. Θα δοκιμαστείτε όμως όλοι σας ίδια σε ένα διαγώνισμα, σε ένα τεστ. Θα είναι το τελικό. Όσοι περάσετε θα περάσετε. Όσοι όμως δεν απαντήσετε δεν θα ξαναβρεθείτε σε αυτό το σχολείο, και επειδή χαλάσατε το χρόνο και αποτύχατε, τότε θα τοποθετηθείτε κάπου αλλού που δεν θα έχει χαρές και γέλια, διότι είναι αποτέλεσμα των δικών σας επιλογών. Ο πλανήτης Γη έχει ένα δυναμικό που δέχεται.
αυτό το δυναμικό έχει φτάσει στο τέλος. Κάποια στιγμή οι γεννήσεις θα πάψουν να υπάρχουν. Όλοι όσοι έχουν φύγει θα βρίσκονται ξανά γεννημένοι εδώ κάτω στη γη. Εσείς όμως δεν θα το ξέρετε, γιατί θα θεωρείτε τους συγγενείς σας ότι έχουν φύγει. Αν την πω τη λέξη πεζά, έχουν πεθάνει. Όμως οι γεννήσεις συνεχίζουν και υπάρχουν. Κάποια στιγμή λοιπόν πάβουν οι γεννήσεις, και κατά το σχέδιο του Θεού, κατ' εσάς πεθαμένοι, κατά το σχέδιο και τον Θεό ζώντες, θα βρίσκονται εδώ στη γη και θα περάσουν όλοι ένα τεστ. Το τεστ δεν θα παίζει κανένα ρόλο αν έχετε ζήσει 1.000.000 ζωές, αν είσαστε σοφοί, αν είσαστε αδαείς, αν είσαστε έξυπνοι, αν είσαστε τεμπέληδες, αν είσαστε οτιδήποτε είσαστε, επιστήμονες και ο άλλος να είναι εργάτης σκέτος, όλοι θα δοκιμαστείτε σε ένα διαγώνισμα. Ποιο είναι το διαγώνισμα αυτό? Η πίστη. Η πίστη σας. Το 666, το οποίο όποιος το λάβει θα απολύεται στον αιώνα, και όποιος δεν το λάβει θα δηλώσει πίστη στον Κύριο και Δημιουργό του, τον Ιησού τον Χριστόν. Μα να έχεις κάνει τα 1.000 μύρια, που λέει ο λόγος, όχι να το κάνεις για να πιάσεις το Θεό τώρα κότσο, έτσι, να είσαι ατίθασος χαρακτήρας, να είσαι το οτιδήποτε, ας πούμε, όχι άνομος, αισχρός και τα αρνητικά, έτσι. Και ο άλλος να είναι σοφός, να έχει δώσει τη ζωή του όλη στη μελέτη, ας πούμε. Ξαφνικά εγώ να έχω δώσει όλη μου τη ζωή στη μελέτη, στην έρευνα, και ένας άλλος άνθρωπος ο οποίος που γλεντάει, κάνει, εντάξει, και να πω εγώ, καλά, εγώ έχω δώσει όλη μου τη ζωή, αυτός δηλαδή με το να μην σφραγιστεί να περάσει και αυτός και εγώ? Ναι, διότι τον Θεό δεν τον νοιάζει για την ώρα το τι κατέχεις, αλλά το τι ομολογείς προς Αυτόν, διότι τη γνώση και τη σοφία μπορεί να σου τη δώσει σε ένα άπειρο του δευτερολέπτου. Μπορεί να σου δώσει την παντογνωσία. Εσύ απόδειξε ότι τον πιστεύεις και τον αγαπάς με το να μην λάβεις το χάραγμα. Αυτή η ομολογία είναι η απάντηση που δίνει ο Ιησούς Χριστός στην επί του όρους ομιλία με τους μακαρισμούς, που ανάλογα με το χαρακτήρα του καθενός, εφόσον δεν θα λάβει το χάραγμα, θα βρεθεί και σε ανάλογους χώρους ύπαρξης. Άρα λοιπόν, ή έχετε γνώσεις ή δεν έχετε γνώσεις, όλοι δοκιμαζόμαστε σε μία ερώτηση: πόσο πιστεύουμε? Να τον δεχτούμε, να υποστούμε τις συνέπειες, γιατί πρέπει να αποδείξεις κιόλας με τα επερχόμενα, με τις κακουχίες, να αποδείξεις, όχι απλά δεν το παίρνω, εύκολο αυτό. Πώς αντέχεις όμως να αποδείξεις κάποια χρόνια ότι υπομένεις στην πίστη σου, όπως και αυτός υπόμενε το μαρτύριο της Σταύρωσης για εσένα και για μένα, να δώσεις τη συμμετοχή σου
σε αυτό, και εφόσον ο ίδιος επιβεβαιώσεις τον εαυτόν σου με τις πράξεις σου πάνω στην πίστη σου ότι όντως κρατάς, τότε έχεις δικαιωθεί και έχεις επιτύχει και δεν ξανάρχεσαι πλέον σε αυτό το σχολείο το φτιαγμένο με πόνο και δυστυχία, με αρρώστιες και γενικά όλα τα αρνητικά τα οποία είναι για να περάσεις εσύ κάποια πράγματα. Δεν θα ξανάρθεις. Και το λέει στην Αποκάλυψη. Πού είναι, χάρε, το κεντρί σου? Πού είναι το δηλητήριό σου? Δεν υπάρχει. Μπαίνεις πια σε άλλες καταστάσεις. Δεν θα έχεις πια αυτό το φθαρωτό σώμα, θα έχεις το ψυχικό ατομικό σώμα. Και με ρωτούν πάλι και λένε, ποιο από όλα τα σώματα θα έχω? Μα δεν έχεις όλα τα σώματα. Ένα είναι το σώμα σου, η ψυχή. Το σώμα φοράει πολλά ενδύματα, όπως ένας ηθοποιός παίζει πολλούς ρόλους και φοράει διαφορετικά κοστούμια στον κάθε ρόλο. Το κάθε διαφορετικό κοστούμι δεν αλλοιώνει την υπόσταση της προσωπικότητας του ηθοποιού επειδή προσωποποιεί κάποιους χαρακτήρες. Ο ηθοποιός είναι πάντα ο ίδιος. Πάνω στη σκηνή όμως υποδίεται έναν χαρακτήρα, φοράει μία προσωπικότητα και επειδή υποκρίνεται τόσο ωραία την προσωπικότητα που φοράει, χειροκροτείται από τις άλλες προσωπικότητες του ακροατηρίου, διότι έπαιξε τόσο αληθινά που αξίζει να χειροκροτηθεί. Για σκεφτείτε όμως να παίζει το Ρωμαίο ο ηθοποιός, να πιστέψει ότι είναι ο Ρωμαίος, και ενώ επάνω στην πίστα χειροκροτείται και θαυμάζεται, όταν θα βγει έξω στον δρόμο να πάρει ταξί με τη στολή του Ρωμαίου, τι χλέβη θα φάει. Είδατε πόσο ευαίσθητες. Όμως εκεί τον δέχτηκαν σαν Ρωμαίο. Ναι, γιατί εκεί υποδίαιτο μια προσωπικότητα. Το ίδιο και η ψυχή δημιουργεί γύρω της μια προσωπικότητα, έρχεται εδώ κάτω, παίζει το ρόλο, τελειώνει, φεύγει, αφήνει το κοστούμι. Η προσωπικότητα είναι πάντα η ίδια, η ατομικότητα είναι πάντα η ίδια. Πάντα θα είσαι ο Παναγιώτης, πάντα θα είσαι η Μαρία, πάντα θα είσαι ο Δημήτρης, λέμε. Όταν όμως έρχεσαι να παίξεις έναν ρόλο διότι σου χρειάζονται οι εμπειρίες και του ρόλου αυτού, δεν μπήκες στα ρούχα κάποιου άλλου, δεν πήρες το σώμα κάποιου άλλου, ενδύεσαι μία προσωπικότητα, τελειώνεις, φεύγεις. Στο τέλος ποια από όλες τις προσωπικότητες θα κριθεί? Μα αυτή που θα φοράς τελευταία. Εσύ όμως που είσαι μέσα είναι αυτός που κρίνεται και όχι το ένδυμα το εξωτερικό. Δεν ξέρω αν καταλάβατε τι θέλω να σας μεταφέρω. Δεν υπάρχει κανένα δόγμα, δεν υπάρχει καμία παρεξήγηση, δεν μπαίνετε στο σώμα κανενός αλλού. Ο κάθε ένας μας έρχεται και ξανάρχεται και ξανάρχεται, δεν φοράει κανενός αλλού ανθρώπου σάρκα, δεν μπαίνει σε κανένα ζώο, είναι πάντα ο ίδιος. Η ζωή είναι μία, όντως είναι μία, όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, είναι μία, δεν είναι δύο οι ζωές. Αλλά μη γνωρίζοντας πώς να εκφράζεστε, λες ερχόμαστε πολλές ζωές. Είναι ανόητο να λέμε ερχόμαστε και ζούμε πολλές ζωές. Λάθος έκφραση που παρασύρεστε και βαδίζετε λάθος μετά, διότι το υποσυνείδητο παίρνει την εντολή που του δώσατε. Πολλές ζωές, λάθος. Η ζωή είναι μία. Πολλές και διαφορετικές
καταστάσεις ζούμε. Και τι γίνεται με τους γονείς μας, με τα παιδιά μας και όλα αυτά? Μπείτε πρώτα στο κλίμα αυτό και μετά θα μπείτε σε λεπτομέρειες τέτοιες. Να ξέρετε όμως ότι δεν χάνετε ποτέ κανέναν σας αγαπητό. Δεν θα δείτε ανθρώπους οι οποίοι σας έκαναν κακό εδώ κάτω. Τους αγαπητούς σας ανθρώπους και πολύ περισσότερο τους συγγενείς, τους αγαπητούς σας συγγενείς, τη μητέρα, τον πατέρα, το παιδί σας, δεν χάνονται. Είναι μέγα μυστήριο αυτό που σας λέγω, διότι θα ήταν πολύ κακός Θεός ο Θεός εάν μας έδινε παιδιά, γονείς, αδέλφια και έφευγαν με κάποιο ατύχημα, κάποιο δυστύχημα, έφευγαν και μας τους έπαιρνε. Αυτός ο Θεός θα πρέπει να ήταν και σαδιστής, δηλαδή να με κάνει να αγαπήσω τον αδελφό μου, τη γυναίκα μου, και να την πάρει και να μείνω μόνος μου. Άδικος Θεός, μοχθηρός, αλλά και σαδιστής. Να γεννιέται ένα παιδάκι άρρωστο με καρκίνο, άλλο να γεννιέται και να μην έχει τα ποδαράκια του, άλλο να μην βλέπει, άλλο να γεννιέται κοφό, άλλο να γεννιέται καθυστερημένο, άλλο να έχει παράλυση. Όλα αυτά τα πράγματα είναι αποτέλεσμα και θέλημα ενός καλού Θεού. Όταν όμως ρωτάτε κάποιον πνευματικό για αυτά, πού είναι ο Θεός, σας απαντάει είναι θέλημα Θεού, παιδί μου, δοκιμασίες, και φεύγει ο κόσμος, διότι δεν βλέπει έναν καλό Θεό. Βλέπει έναν Θεό άδικο, κακό, σαδιστή, μη γέννητο. Ο Χριστός μας οτιδήποτε άλλο από αυτό είναι, αλλά επειδή εδώ κάτω είναι μια άκρος μυστήρια κατάσταση γεγονότων και πραγμάτων, αν δεν έχετε ηρεμία στο πνεύμα και επηρεαστείτε από το συναίσθημα και τα πάθη του φυσικού σώματος, τυφλώνεται ο νους, μπαίνει ο φανατισμός, μπαίνει η οργή, τα βάζεις με το Θεό, τον βρίζεις γιατί δεν ξέρεις, και αφού βλέπεις το άδικο τον αποδέχεσαι κιόλας σαν Θεό, αλλά και τον βρίζεις ταυτόχρονα. Γιατί τον βρίζεις αφού είναι κακός και δεν υπάρχει? Άστον. Εάν πούμε ότι εμείς αγαπάμε τους συγγενείς μας, τα παιδιά μας και όλα αυτά, την αγάπη εμείς πού τη βρήκαμε? Δεν είναι δικό του, δική του δύναμη? Δεν είναι αρετή δική του η αγάπη? Για να αγαπήσουμε έναν άνθρωπο, ένα παιδί, μια γυναίκα, έναν πατέρα, μια μάνα, διαμέσου της μητρός και εμού υπάρχει ο Χριστός. Αυτή είναι η αγάπη. Χρησιμοποιούμε τον Χριστό σε όλα τα μήκη και πλάτη και τα μεγέθη της αγάπης. Αυτός είναι η αγάπη, είναι η δύναμη. Δεν είναι αόριστη κατάσταση η αγάπη, ούτε αόριστη έννοια. Είναι η ανωτέρα αίσθηση, είναι το υψηλότερο συναίσθημα. Εάν λοιπόν εμείς αγαπάμε το παιδί μας, αυτός που δημιουργεί το παιδί και μου βάζει και την εντολή μέσα μου να γεννήσω παιδί, εγώ έχω το σπόρο, την εντολή στο σπόρο όμως δεν την έχει ο σπορέας. Ο σπορέας παίρνει το σπόρο και κάνει τη διαδικασία να σπείρει στο χωράφι. Την εντολή στο σπόρο ποιος την βάζει? Αυτός. Εν λοιπόν αυτός που είναι η απόλυτη αγάπη σου δίνει την ικανότητα
να γεννάς και την δυνατότητα να αγαπάς αυτό που γεννάς, και αφού η αγάπη που έχεις για αυτό που γεννάς είναι ο ίδιος αυτός, είναι δυνατόν να σου το παίρνει και να σου στερεί αυτό το υπέροχο συναίσθημα? Είναι δυνατόν να το κάνει αυτό αυτός που σταυρώθηκε για σένα και για μένα? Δεν το κάνει. Εσύ είσαι αδαής, κοιμάσαι, σου αρέσουν οι εύκολες απαντήσεις και οι εύκολες λύσεις, να μεταθέτεις το πρόβλημά σου σε κάποιον τρίτο παράγοντα εκτός από τον εαυτό σου. Εάν δεν ερευνήσεις, αν δεν ζητήσεις από τον ίδιο τον Ιησού Χριστό να αντικαταπέμψει το Πνεύμα το Άγιο, να σε φωτίσει, να γνωρίσεις τα της δημιουργίας του, γι' αυτό είσαι εδώ κάτω. Δεν είσαι εδώ κάτω να τρως, να πίνεις, να παχαίνεις, να κάνεις λεφτά και να διασκεδάζεις και το πρωί με ένα κεφάλι καζάνι να σκέφτεσαι πώς θα περάσεις ξανά την ημέρα σου την επόμενη. Όλο το χρόνο τον έχεις για τον εαυτό σου. Δεν τον χρησιμοποιείς όμως καθόλου για το πνεύμα σου. Και ειδού σε λίγο θα βρεθούμε σε καταστάσεις που ο νους ανθρώπου δεν μπορεί να διανοηθεί τι θα περάσει ο πλανήτης Γη. Διότι τα έργα, τα κακά, είναι αποτέλεσμα των ανθρώπων. Μόνο τα καλά είναι από το Θεό. Οπότε πληρώνουμε τα έργα μας από καταβολής κόσμου, διότι εμείς είμαστε η αιτία του κακού πάνω στο πλανήτη. Θα σας παρακαλούσα πάρα πολύ, αν θέλετε, να μελετήσετε το λευκό το βιβλίο και το δεύτερο που θα βγει. Γιατί, αγαπητοί μου φίλοι, τι αξία έχει να κάνετε προσπάθεια να σωθείτε όταν δεν γνωρίζετε τι είστε, από τι αποτελείστε, από πού έρχεστε, τι κάνετε εδώ κάτω, σε τι κατάσταση βρίσκεστε, ώστε να προστατεύσετε αυτό το μεγαλείο που λέγεται εγώ. Του κάθε ενός το εγώ. Ο διάβολος, η διαβολή, σας βάζει τον οχαδερφισμό, σας βάζει εμπόδια, σας δυσκολεύει μια σελίδα που διαβάζετε και κολλάτε στην ίδια γραμμή για μία ώρα, δεν πάτε παρακάτω. Τι είναι αυτά που σας λέει ο Τουλάτος τώρα? Ο Θεούσος έτσι με έλεγε: καθίστε εδώ, περάστε καλά. Τι έγινε, αφού θα συμβούν αυτά? Βαριέσαι, μια ζωή την έχουμε, τα γνωστά, ό,τι φάμε, έτσι, ξέρετε τη συνέχεια. Δεν είναι έτσι, φίλοι μου. Γιατί να φτάνετε στο σημείο να παθαίνετε κάτι άσχημο, να εγκαταλείπουν και οι γιατροί, και να φτάνεις στο σημείο να λες: Παναγία μου, Χριστέ μου, βοήθησέ με, μόνο εσύ μπορείς? Τότε, όταν ήσουν καλά, που σε έκανα καλά, γιατί καπνίζεις? Γιατί τρως σάρκες? Σου έδειξα ποια είναι η τροφή σου. Δεν σου απαγόρευσα όμως να κάνεις οτιδήποτε θελήσεις. Επιλογές σου όμως είναι και οι ασθένειες μετά. Γιατί παραπονιέσαι σε μένα τη στιγμή που σου έδωσα υγεία, τη στιγμή που σου έδειξα
τους τρόπους να διαβιώνεις. Γιατί παραπονιέσαι σε μένα? Επειδή δεν βλέπεις μέσα σου τι γίνεται, στα πνευμόνια σου, στο αίμα σου, στον εγκέφαλό σου. Έχετε χρόνο ακόμα να κάνετε εξετάσεις και έχετε χρόνο, αν κάτι έχετε μη γέννητο, να κάνετε μία αγωγή, να θεραπευτείτε για να αντέξετε, διότι 7 ετία με τις προϋποθέσεις που επιβιώνετε και τρέφεστε δεν θα τη βγάλετε. Οι κακουχίες που θα έρθουν, το ψύχος που θα υπάρχει και το πως θα καίει ο ήλιος τότε, θα σας πω μόνο ένα πράγμα. Στη δεύτερη τριετία του Αντίχριστου, που θα γίνει ο πυρηνικός ο πόλεμος, έλεγε ο Άγιος Ιωάννης ο θεολόγος, έβλεπα, λέει, τον ήλιο να έχει κοκκινήσει και να γίνεται σαν σκουριά και οι ακτίνες του να είναι τρίχινες. Σας το αναλύω τώρα την περιγραφή. Με τον πυρηνικό τον πόλεμο η ατμόσφαιρα θα ελαττωθεί πάρα πολύ. Η διάθλαση του ηλίου στην ατμόσφαιρα δεν θα μπορεί να γίνεται όπως γίνεται σήμερα. Θα είναι ένα μόνιμο χρώμα καφέ της σκουριάς, αυτό το κόκκινο της σκουριάς, μόνιμα η ημέρα θα έχει αυτό το χρώμα. Και τον ήλιο, επειδή θα τον βλέπετε μέσα από την ατμόσφαιρα που θα έχει μικρύνει και δεν θα διαφλάτε πια το φως, θα τον βλέπετε τις ακτίνες του σαν να είναι τρίχες, δηλαδή κυματοειδείς. Τότε θα καταλάβετε ότι το φως δεν τρέχει με 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, αλλά με πάρα πολλά εκατομμύρια, διότι θα υπάρχει φοβερό ψύχος λόγω του ότι δεν θα μπορεί να διαθλάται το φως και να θερμαίνεται η ατμόσφαιρα. Δεν θα έχει τη μάζα την ανάλογη για να διαχέεται το φως και να έχουμε τη θερμότητα να εγκλωβίζεται. Θα είναι όπως την έρημο τη νύχτα. Επειδή δεν θα έχει αυτή την ατμόσφαιρα, θα έχει ψύχος, ταυτόχρονα θα καίγεται το σώμα, διότι η ακτινοβολία θα είναι πάρα πολύ ψηλή, δεν θα μπορεί να την εμποδίσει η ατμόσφαιρα γιατί θα έχει ελαττωθεί, και ενώ θα κάνει φοβερό ψύχος, θα παθαίνουν εγκάβματα οι άνθρωποι. Μέχρι να το συνειδητοποιήσουν αυτό, θα έχουν φύγει εκατομμύρια από τη γη, από θανάτους τέτοιους. Αυτό είναι αποτέλεσμα ανθρωπίνων πράξεων και θα κρύβονται σε σπηλιές και κάτω από τη γη, διότι στην επιφάνεια θα έχει ψύχος μεγάλο και ταυτόχρονα θα καίει. Όσοι δείξετε την πίστη σας ότι ο Χριστός δεν έχει ανάγκη, και ο Θεός Χριστός δεν έχει ανάγκη από ανθρώπους, εμείς έχουμε ανάγκη από το Δημιουργό μας, διότι μας έδωσε το μεγαλύτερο δείγμα αγάπης Του, τον χλευασμό, την σταύρωσή Του και το μήνυμα της Αναστάσεως.
κρατήστε την πίστη σας, έχετε επαφή με τα μυστήρια του Χριστού, τη Θεία Ευχαριστία, κοινωνάτε τα παιδιά σας, να εκκλησιάζεστε στους ναούς, μην ασχολείστε με τον κάθε ιερέα. Ο κάθε άνθρωπος που πηγαίνει σε εκείνον τον χώρο είναι ειδικά ο χώρος αυτός ενεργοποιημένος ώστε να έχετε άμεση επαφή με το Θείο, ενώ έξω από τους χώρους αυτούς, λόγω του κόσμου, λόγω των ήχων, των θορύβων, που δυσκολεύεστε να επικοινωνήσετε, μέσα στους ναούς, και λειτουργία να μην έχει, ο χώρος είναι ανοιχτός, πηγαίνετε, καθίστε λίγο, ηρεμήστε, μιλήστε του. Ο Χριστός για τον κάθε έναν από εμάς είναι προσωπική σχέση. Ζητήστε του και να είστε σίγουροι ότι στους χρόνους που έρχονται δεν θα υποστείτε αυτά τα σε τόσο μεγάλο βαθμό ταλαιπωρίες. Θα είναι πιο ήπιες, γιατί θα σας ζεσταίνει μέσα η δύναμη της πίστεως και ότι κοντεύουν οι ημέρες. Κοντεύουν οι ημέρες. Κάθε μέρα που περνάει. Οι δε ημέρες την τρίτη, τη δεύτερη τριετία, λέει, θα κολοβωθούν οι ημέρες. Διότι αν δεν μίκραινε τις ημέρες ο Θεός, δεν θα έμενε κανένας ζωντανός. Επειδή με τον πυρηνικό πόλεμο θα πειραχθούν οι πόλοι της γης και η περιστροφή της σφαίρας θα είναι πιο γρήγορη, αντί για 24 ώρες το ημερονύκτιο θα είναι, σας το λέω έτσι, 15. Θα μετράει όμως για ημέρα μία, ώστε τα δεύτερα 3,5 χρόνια θα είναι 3,5 χρόνια, αλλά με την επιτάχυνση οι μέρες δεν θα είναι 24, θα είναι 15. Θα θεωρείται όμως μία ημέρα. Αυτό είναι, θα κολοβωθούν οι ημέρες, διότι τα μαγνητικά πεδία της σφαίρας θα πειραχτούν και οι πόλοι θα πειραχτούν και η περιστροφή της γης θα επιταχυνθεί. Βγάλτε το μίσος από την καρδιά σας. Αγαπάτε. Δεν είναι χαζομάρα η αγάπη, δεν είναι δειλία η αγάπη. Πρέπει να είσαι πολύ γενναίος για να αγαπάς, και ακόμα γενναιότερος να μπορείς να συγχωρείς αγαπώντας. Αγαπάτε. Ζητάτε από τον Χριστό. Φροντίστε τα σώματά σας. Μελετήστε να μάθετε τι είστε. Κοντά είμαστε πια. Ανοίξτε τα βιβλία αυτά, τουλάχιστον αυτό το λευκό και το δεύτερο που βγαίνει. Ανοίξτε, μελετήστε. Δεν πάω για πλουτισμό. Δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα. Ξέρετε πάρα πολύ καλά όλοι σας τι κατάσταση είμαι, τι περνάω, αλλά δεν με νοιάζει αυτό το πράγμα εμένα. Εμένα με ενδιαφέρει εσείς να ακούσετε αυτά που λέγω, και αν τα θεωρήσετε σωστά, τηρήστε τα. Δεν τα θεωρείτε σωστά, μην με κρίνετε. Προχωρήστε πιο πέρα. Πιο πέρα. Εμένα να μ' αφήσετε. Τους εαυτούς σας μην αφήσετε από τον Κύριό μας και Θεό μας Ιησού τον Χριστόν. Χαίρετε και ευδαιμονείτε.